Αυτό είναι. Αυτό είναι το θέμα του Αμερικανού αξιωματικού. Όποτε εμφανίζεται λοιπόν στο έργο αυτός μέσα, θα ακούμε αυτό το θέμα. Οι φίλες μου είπαν ότι κάτι συμβαίνει και με πήραν μαζί τους και με φέραν. Και ήταν μια καταπληκτική γεύση. Αισθάνομαι άνθρωπος, αισθάνομαι ότι ζω μέσα σε ένα πολιτισμένο κόσμο. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η όπερα και την ξέρω πολύ καλά. Ήταν ένα φανταστικό συναίσθημα. Άκουγα τα κομμάτια της μελωδίας και μου άρεσε πάρα πολύ. Διατραγουδάει και τώρα έρχεται η στιγμή του Θεού Μανζό. Καταρχήν μου φαίνεται πολύ αισιόδοξο, γιατί έχει πολύ μέλλον αυτού του είδους η δημόσια έκθεση ενός οργανισμού ο οποίος είναι κλεισμένος στη λυρική σκηνή, κανείς δεν ενδιαφέρεται ούτε για το τι είναι ούτε για το τι κάνει. Πάρα πολύ λίγος κόσμος. Και βέβαια και αυτό είναι και όλη μας η δύναμη, το να βλέπουμε το κοινό να ικανοποιείται από αυτό που θέλουμε εμείς να χτίσουμε, που είναι μια παράσταση.